Έχετε σκεφτεί ποτέ πού αλλού θα μπορούσαν να χρησιμεύσουν τα ψάρια εκτός από ένα δελεαστικό έδεσμα στο πιάτο σας ή τη βουβή συντροφιά ενός συνεδρίου στο σπίτι σας? Ελάτε μαζί μου. Βρισκόμαστε σε ένα fish spa μαζί με τη Θωμά Μαρία που θα μας εξηγήσει τι ακριβώς είναι αυτή η ποικιλία των ψαριών που μας απολεπίζει, μας κάνει πεντικιούρ και στα χέρια και στα πόδια και σε ολόκληρο το σώμα χρειαστεί. Κυρία μου Θωμά, πείτε μου. Γεια σας, καλώς ήρθατε καταρχήν στο Ρέθμνο. Είναι ένα είδος ψαριών το οποίο ονομάζεται γκάρα ρούφα ή αλλιώς ψάρι-γιατρός. Είναι είδη από Κυπρίνους, αν ξέρετε. Αυτό τρέφεται με τα νεκρά κύτταρα του σώματός μας? Ακριβώς αυτό. Κάνει απολέπεις σε όλο το σώμα, πόδια και χέρια. Βγάζει ένα υγρό το οποίο λέγεται διαθανόλη. Αυτό βοηθάει στην ανάπλαση του δέρματος και έτσι γιατρεύουν κάποιες δερματοπάθειες όπως είναι ψωρίαση, μύκητες, έγκζεμα και πάρα πολλές άλλες. Ο πελάτης λοιπόν, όταν τα ψάρια κατευθύνονται προς το μέρος του σώματός του, πώς αισθάνεται, ναι? Υπάρχει μια αίσθηση γαργαλιτού, μπορώ να πω, ή υδρομασάζ. Είναι καλύτερη λέξη αυτή. Νιώθεις ένα πιπίλισμα, αυτό κάνει το ψάρι. Πιπιλάει, δεν έχει δόντια, δεν πονάς καθόλου. Κανένα κίνδυνο? Καθόλου. Μετά από μία συνεδρία θα νιώσετε τα πόδια σας ελαφριά και ξεκούραστα, αφού ενεργοποιούνται διάφορα σημεία βελονισμού στα κάτω άκρα, τα οποία εξισορροπούν το νευρικό σύστημα και διευκολύνουν την κυκλοφορία του αίματος. Η διαδικασία είναι απόλυτα ασφαλής, καθώς τα ψαράκια δεν μπορούν να μεταδώσουν καμία ασθένεια στον άνθρωπο, ενώ τόσο εσείς όσο και το νερό αποστηρώνονται σε κάθε στάδιο της θεραπείας, διασφαλίζοντας τους αυστηρότερους κανόνες υγιεινής. Η καταγωγή των ψαριών είναι από το Κανγκάλ της Τουρκίας. Εκεί είναι ευρέως διαδεδομένα. Υπάρχουν υδρομασάζ τα οποία είναι ολόσωμα και κάνουν θεραπείες, ειδικά για ψωρίαση. Λοιπόν, αυτό είναι βέβαια πολύ δεδομένο ακόμα και στην Ασία, περισσότερο από ό,τι στην Ευρώπη. Τώρα αρχίζει και διαδίδεται και εδώ. Πάντως είναι ένας τρόπος φυσικής ουσιαστικά απολέπισης, έτσι. Η φύση κάνει τα πάντα, απλά πρέπει εμείς να τα ανακαλύψουμε. Αυτό. Ωραία. Πάμε λοιπόν, να δοκιμάσω κι εγώ, να σας πω και εγώ την άποψή μου για τα ψάρια αυτά. Χέρια ή πόδια? Χέρια. Βλέπω τα ψάρια έχουν πάρει θέση. Τα βάζω όλα τα χέρια μέσα, έτσι. Έτοιμος. Α, είναι φοβερό.